και ημί των κτητόρων της Αγίας και Ιεράς Μονιστάτης και πάντων των προσταμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ελθάδων προσκυμένων και πρωτορθοδόξων και των δρούσων των προεμευθέντων, Χριστέωτα του τόξου βεβαίως στον άχουσο Πατρί, και το Παναγίο και αγαθόν και Υιός Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθούμε, ότι εσύ ανάπτυξη ζωή και ανάπτυξη των προκειμένων δούλους των μακαρίων και δημοκριτόρων της Αγίας Μονιστάτης και πάντων των προναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσε βοσκημένων και πανταχού ορθοδόξων και των δρούσων των ανώμητων μνημονεύσαν Χριστέ ο Θεός ημών και σε την δόξα να πέμωσαν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθούμε. Ότι η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση των προκειμένων δούλων σου των αηδήμων και ημείς των κτητόρων της Αγίας Μονιστάτης και πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών των ενθάδευσε βοσκημένων και απανταχού ορθοδόξων και των προμνημονευθέντων δούλων σου Χριστέ ο Θεός ημών και συ την δόξα να αναπέμπουμε συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι νυν και αεί. Ότο προδρόμου φωτί με μορφωμένος, ότε το απαύγασμα το ενυπόστατο, εις πατρικής δόξης έφανε άνθρωπο γένος, διες πλαχνίας σου σε βουλόμενος, τότε πρώτος έδοξε τούτο προσέδραμες, καταβγαστείς τη διάνοια τελειωτάτη, μαρμαριγή αυτού της θεότητος, όθεν και κήρυξ και Απόστολος, χρηματίζεις Χριστού του Θεού ημών, ονικέτευε σώσε και φωτίσε τας ψυχάς ημών. Των ζωδοτινών και κρατών την πίστη εκήρυξα, τούτον δυσόπια πάυστος υπέρ ημών, τον εν πίστη ανυμνούντον σε. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, σαφώς άγιας θαλάσσας ύπος αριστός, οφθής του δεσπόζοντος της θαλάσσης αήθημε και συμπεδώναν θεμίας εξήρανας παλαστήμιον ευαλών της σοφίας σου. Είμαι και κατεπλάγησα
Απόστολε δόξε της μοραθήσης σοφίας, οι ανεδώσατε χόμενοι, Χριστόν μηνυχόντες, τον παρέχοντα τον κόσμο, το μέγα ελέος. Οι εξητούντες αυτών ζήσονται καρδία αυτών εις αιώνα αιώνος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Να μην Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Χριστέ ο Θεός ευλόγησον, μικρός και μικρός το δούλος και Άγιος πάντοτε νικαία ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως με τα σώματος προς αόρατος συμπλοκά και χωρίσας τα είδη με και κατετραυματίσας των δαιμόνων τα σφάλαγγα όθεν να θανάσιε ο Θεός εηγήψατο πλουσίες δωρές Υιό Πάτερ πρέσβευες σωθήνε τας ψυχάς την παρθενίαν εφύλαξας εν δικημίσει των κόσμων ου κατέλειπες Θεοτόκε
προς την ζωή, νύχτηρη υπάρχουσα της ζωής, και τες πρεσβείες τεσσές λυτρουμένη, εκ θανάτου τας πικάσιμος. Αγώνα πίστεως και εικόνα πραότητος, εσύ τα υψηλά, την πτωχία τα πλούσια, Πάτερ ιεράρχαν εικόνα, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωτήρε τα ψυχή, γέροντα και Πατέρα ημών, Κύριον, Κύριον, Βαρθολομαίον, να ζήσει χρόνους πολλούς, να ερχόμαστε να πανηγυρίζουμε για πολλά χρόνια. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών, ελέησον ημάς.